Βάλε και το δικό μου προσπάθειο. Πω, κοίτα τα δελφίνια ρε παιδιά, στο 1 μέτρο εδώ δες. Κοίτα εδώ. Άχου το μωρέ. Να το, να το. Πώς μπορώ να πάρω εγώ, Τώρα Λάκη, εγώ παίζω. Να το, να το. Πω. Εδώ δες, εδώ στο δίπλα μας ακριβώς. Πού πάμε. Λάκη, εντάξει. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Και φέρε μια σαρδέλα, φέρε μια σαρδέλα. Φέρε μια σαρδέλα. Φέρε μια σαρδέλα, βρε, να γελάσω. Μία σαρδέλα φέρε μου, φέρε μου μία. Φέρε το χέρι. Μη δώσεις γκάζια ακόμα. Για να το... Γύρνα μία προς τα εδώ δεξιά. Κάτσε να τους δώσω μία, περίμενε. Περίμενε μία. Να το γύρισε να το φάει ρε, αλλά ήταν το σκάφος. Γύρνα έτσι σιγά σιγά. Πάρ' την ανοιχτή τη στροφή ρε, για να έρθουν από εδώ. Πως, τι βίντεο είναι αυτό ρε παιδιά. Πόσα είναι, 5 είναι. Κοίτα εδώ, τι κάνει, κάνει και κόλπα ρε. Ναι. Πιο σιγά Λάκη. Πω, τι μου κάνει το άτιμο. Βρενάτα, εδώ είναι μπροστά ρε, στην Καρίνα εδώ. 3 είναι εδώ. Να το. Να το ρε. Ναι, 4 εδώ μπροστά. Κοίτα εδώ. Άρε άτιμο. Φεύγουν. Φύγανε, γυρίσανε.